πήγε με τη στολή να κλέψει το μαντρί και έπεσε στη φάκα της αστυνομίας. Ο 30χρονος ξενοδοχό υπάλληλος που δεν είχε αφήσει τίποτα όρθιο γύρω από το συγκρότημα ενοικιαζόμενων διαμερισμάτων στο οποίο εργαζόταν το καλοκαίρι, δεν είχε το θεό του. Το μαντρί όμως high-tech, το οποίο έβαλε στο στόχαστρο, ήταν εξοπλισμένο με κρυφές κάμερες, τις οποίες αξιοποίησαν οι αστυνομικοί του τμήματος Χερσονήσου, που έχουν αποδείξει πολλές φορές πως δεν αφήνουν τίποτα στην τύχη. Στη διάρκεια της τουριστικής περίοδου είχε καταφέρει να ρημάξει όσα σπίτια και επιμνιοστάσια ήταν σε κοντινή απόσταση από το ξενοδοχείο στο οποίο εργαζόταν. 4 ζωοκλοπές, 2 κλοπές σε σπίτια και μία απόπειρα εξιχνιάστηκαν και ομολογήθηκαν από τον ίδιο όταν κλήθηκε να καταθέσει στο τμήμα Χερσονήσου. 2 στοιχεία οδήγησαν στον εντοπισμό του, αφού έκανε το λάθος να εισβάλλει σε μαντρί εξοπλισμένο με κρυφές κάμερες. Οι αστυνομικοί του τμήματος Χερσονήσου πήραν στα χέρια του το υλικό που τον έδειχνε να έχει δέσει τα ζώα και να τα σέρνει για να τα φορτώσει στο κλουβάκι που οδηγούσε. Όμως σαν πρόσωπο ήταν άγνωστο στην περιοχή. Παρά το αρχικό αδιέξοδο, οι αστυνομικοί συνέχισαν να ερευνούν τις καταγγελίες για ζωοκλοπές και κλοπές στην ίδια πάντα περιοχή. Και έβγαλαν λαβράκι όταν αντιλήφθηκαν ότι ο δράστης υπέπεσε και σε δεύτερο λάθος, αφού έκανε τη ζωοκλοπή φορώντας τη στολή του ξενοδοχείου. Ο 30χρονος αναγνωρίστηκε και στο στάδιο της προσαγωγής του ομολόγησε ότι είχε διαπράξει τις ζωοκλοπές και τις εισβολές στα γειτονικά σπίτια με λίγα χρήματα και κοσμήματα.